Ανακαλύπτουμε ότι υπάρχουν πολλά μικρά πράγματα που μας συναρπάζουν όταν βρούμε το χρόνο να τα παρατηρήσουμε. Πρόκειται για τις μικρές απολαύσεις καθημερινής ζωής. Η μαγειρική είναι μία από αυτές για μένα. Είναι μια σχολεία που μου φέρνει ευχάριστες αναμνήσεις. Αναμνήσεις από το σπίτι. Ατελείωτες ώρες στην κουζίνα με τη γιαγιά, όπου μαλεύρι και νερό φτιάχναμε ζύμες. Και ενώ εκείνη μαγείρευε, εγώ έπαιζα φτιάχνοντας τα δικά μου σχήματα. Αυτή η ζύμη λοιπόν δεν ήταν άλλη παρά η ζύμη για το ψωμί, η ιστορία του οποίου ξεκινάει πριν από 20.000 χρόνια περίπου. Στο πέρασμα των αιώνων παρατηρούμε ότι το ψωμί περνάει από διάφορες μορφές και χρήσεις. Στο Μεσαίωνα, στην Ευρώπη, βλέπουμε ότι το ψωμί αποτελεί όχι μόνο βασική τροφή, αλλά και μέρος του σερβίτσιου. Πιο συγκεκριμένα, ένα κομμάτι ψωμί χρησιμοποιούνταν σαν πιάτο, που κατά την ολοκλήρωση του γεύματος μπορούσε να φαγωθεί. Έτσι αποφάσισα και εγώ να πειραματιστώ με τις ζύμες αντί του πυλού, εφαρμόζοντας τις τεχνικές κεραμικής σε αυτό το διαφορετικό αλλά τόσο βασικό υλικό. Η μαγειρική μου θυμίζει την κεραμική. Προσθέτεις διαφορετικά συστατικά, αναμειγνύεις, βλέπεις την υφή και τη σύσταση που δημιουργείται και συνεχώς πειραματίζεσαι μέχρι να βρεις την κατάλληλη συνταγή για σένα. Πολλές φορές, ακόμα και μέσα από τα λάθη, μπορεί να προκύψουν αναπάντεχα όμορφα αποτελέσματα και συνδυασμοί. Σε αυτό το project θα συνδυάσω τη γνώση μου για την κεραμική με την αγάπη που έχω για τη μαγειρική. Ξεκίνησα με μια πολύ βασική συνταγή που χρησιμοποιούσα σε μικρότερη ηλικία για να κάνω κατασκευές. Η συνταγή αποτελούνταν από αλεύρι και αλάτι. Παρατήρησα όμως ότι δεν είχε την ιδανική σύσταση που χρειαζόμουν για να δουλέψω όπως με τον πυλό. Έτσι, συνεχίζω δοκιμάζοντας διαφορετικές συνταγές, παίζοντας με τις αναλογίες και διαφοροποιώντας τα συστατικά. Καταγράφοντας πάντα τις δοκιμές μου για να δημιουργήσω στη συνέχεια ένα αρχείο που θα μπορώ να ανατρέχω και να συγκρίνω τα δείγματά μου. Συνεχίζω λοιπόν φτιάχνοντας τα δείγματα, τα οποία όπως και στην κεραμική ψήνω σε διαφορετικές θερμοκρασίες και με διαφορετικές μεθόδους, ώστε να δω το αποτέλεσμα που θα πάρω ως προς την υφή, το χρώμα, τη σκληρότητα, αλλά και την αντοχή του υλικού. Μετά το ψήσιμο όμως παρατηρώ τα δείγματα και καταγράφω τις παρατηρήσεις μου σε ένα βιβλίο. Στη συνέχεια ξεκινάω να πειραματίζομαι ξανά, φτιάχνοντας αυτή τη φορά διαφορετικές φόρμες, χρησιμοποιώντας για εργαλεία καθημερινά αντικείμενα που έχω ήδη στο σπίτι. Το αποτέλεσμα δεν ήταν αναμενόμενο ή αυτό ακριβώς που σκεφτόμουν. Οι ήδη γνωστές τεχνικές που λειτουργούν στην κεραμική πρέπει να προσαρμοστούν ή να βρεθούν νέες πιο κατάλληλες για αυτό το υλικό. Είναι μια διαδικασία που θέλει χρόνο, αρκετή παρατήρηση και πειραματισμό, μέχρι να είμαι στη θέση να καταλάβω και να διαχειρίζομαι απόλυτα το υλικό.